Πάμε λοιπόν να κάνουμε την απομονή στην πρώτη τάξη. Έτσι. Λοιπόν, πρώτη τάξη. Ο κύριος Κόκορης να μας βοηθήσει με τις απομονές. Καταρχήν, το πρώτο κορίτσι. Έτσι. Θα κάνουμε, παίρνει μετάλλιο το πρώτο κορίτσι και παίρνουν οι τρεις πρώτοι νικητές. Άρα, το πρώτο κορίτσι είναι η Καρκατσέλη Δανάη. Ο τρίτος νικητής της πρώτης τάξης, ο τρίτος νικητής είναι ο Μαντόρος Γεώργιος.